Κυριακή πρώτης Χριστού Γεννήσεως ονομάζεται η σημερινή Κυριακή, φίλοι ακροατές, και μας παρουσιάζει όλους όσους πίστευσαν στην έλευση του Μεσσία και δικαιώθηκαν από τον πρωτόπλαστο Αδάμ, τον γενάρχη του ανθρωπίνου γένους, έως και τον Ιωσήφ, τον μνήστορα της Παναγίας. Ιδιαίτερη μνήα γίνεται στους Αγίους Τρεις Πέδες και τον προφήτη Δανιήλ. Το Αποστολικό Ανάγνωσμα μας παρουσιάζει τα κατορθώματα όλων αυτών των Αγίων Ανδρών και γυναικών που ευηρέστησαν με την πίστη και τη ζωή τους στο Θεό, και είναι από την προς Εβραίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου από το 11ο κεφάλαιο, οι στίχοι 9 έως 10 και 32 έως 40. Διαβάζω το πρωτότυπο κείμενο. Αδελφοί, πίστη παρόκισεν Αβραάμ εις την γην της επαγγελίας ως αλωτρίαν, εν σκηνές κατοικήσας, μετά Ισαάκ και Ιακώβ των συγκληρονόμων της επαγγελίας της αυτής. Εξεδέχετο γάρ την τους θεμελίους έχουσαν πόλην, εις τεχνίτης και δημιουργός ο Θεός. Και τι έτη λέγω, επιλήψη γάρμε διηγούμενον ο χρόνος, περί Γεδεών, Βαράκτε και Σαμψών και Ιεφθάε, Δαβίδτε και Σαμουήλ και των προφητών, ίδια πίστεως κατηγονήσαντο βασιλείας, εργάσαντο δικαιοσύνην, επέτυχον επαγγελιών, έφραξαν στόματα λεόντων, έσβεσαν δύναμην πυρός, έφυγον στόματα μαχαίρας, ενεδυναμώθησαν από ασθενείας, εγεννήθησαν ισχυροί εμπολέμου, παρεμβολάς έκλειναν αλωτρίων, έλαβον γυναίκες εξ Αναστάσεως τους νεκρούς αυτών. Άλλοι δε ετυμπανίστησαν, ου προσδεξάμενοι την απολύτρωσιν, ειν ακρίτονος Αναστάσεως τείχωσιν. Έτεροι δε εμπεγμών και μαστίγων πήραν έλαβον, έτι δε δεσμών και φυλακής. Ελιθάστησαν, επρίστησαν, επειράστησαν, εν φόνο μαχαίρας απέθανον, περιήλθον εν μιλωτές, εν αιγύης δέρμασιν, υστερούμενοι, θλιβόμενοι, κακουχούμενοι, ον ούκιν άξιος ο κόσμος, εν ερημίες πλανόμενοι, και όρεση, και σπηλαίης, και τεσοπές της γης. Και ούτι πάντες μαρτυρηθέντες δια της πίστεως, ούκ εκομίσαντο την επαγγελίαν, του Θεού περί ημών κρίτον τι προβλεψαμένου, ή να μη χωρίς ημών τελειωθώσει. Πίστη παρόκισεν ο Αβραάμ εις την γην της επαγγελίας ως αλωτρίαν, εν σκηνές κατοικήσας, μετά Ισαάκ και Ιακώβ το συγκληρονόμων της επαγγελίας της αυτής. Εξεδέχετο γάρ την τους θεμελίους έχουσαν πόλην, εις τεχνίτης και δημιουργός ο Θεός. Παρόκισεν είναι αόριστος από το ρήμα παρικό, που σημαίνει κατοικώ προσωρινά. Επαγγελία είναι η υπόσχεση. Εξεδέχετο είναι ρήμα παρατατικού από το ρήμα εκδέχομαι, που σημαίνει παίρνω ή δέχομαι από άλλον. Σημαίνει όμως και περιμένω. Με αυτή την έννοια χρησιμοποιείται εδώ. Αδελφοί, ο Αβραάμ με πίστη κατοίκησε στη γη της επαγγελίας, δηλαδή στη γη όπου του υποσχέθηκε ο Θεός ως αλωτρίαν, ξένος όμως, σε άγνωστη χώρα, αφού κατοίκησε σε σκηνές, με τον Ισαάκ και τον Ιακώβ που ήταν και αυτοί οι κληρονόμοι της ίδιας υπόσχεσης. Και αυτό γιατί περίμενε, εξεδέχετο, την πόλη που θα είχε στέρεο θεμέλιο και που αρχιτέκτονας και δημιουργός της θα ήταν ο Θεός.
Και τι έτη λέγω, επιλείψει γάρμε διηγούμενον ο χρόνος, περί Γεδεών, Βαράκτε και Σαμψών και Ιεφθάε, Δαβίδτε και Σαμουήλ και των προφητών. Επιλείψει, μέλλοντας του ρήματος επιλείπω, που σημαίνει δεν επαρκώ. Επιλείψει ο χρόνος, δεν θα είναι αρκετός ο χρόνος. Και τι να πω ακόμη, δεν θα με πάρει ο χρόνος να διηγηθώ για τον Γεδεών, τον Βαράκ, τον Σαμψών, τον Ιεφθάε, τον Δαβίδ, τον Σαμουήλ και τους προφήτες. Ήδη απίστεως κατηγονήσαν το βασιλείας, εργάσαν το δικαιοσύνη, επέτυχον επαγγελιών, έφραξαν στόματα λεόντων, έσβεσαν δύναμην πυρός, έφυγον στόματα μαχαίρας, ενεδυναμώθησαν από ασθενείας, εγεννήθησαν ισχυροί εν πολέμου, παρεμβολάς έκλειναν αλωτρίων. Αυτοί όλοι με την πίστη κατετρόπωσαν βασίλεια. Εργάσαν το δικαιοσύνην, δηλαδή επέβαλαν το δίκαιο. Πέτυχαν την πραγματοποίηση των υποσχέσεων του Θεού. Έφραξαν στόματα λεόντων. Έσβησαν τη δύναμη της φωτιάς. Έγιναν από αδύναμοι που ήταν ισχυροί. Αναδείχθηκαν πολύ δυνατοί στον πόλεμο. Παρεμβολάς έκλειναν αλωτρίων. Παρεμβολή είναι το στρατόπεδο. Και το ρήμα κλείνω με γιώτα σημαίνει στρέφω. Δηλαδή έτρεψαν σε φυγή τα εχθρικά στρατόπεδα. Έλαβαν γυναίκες εξ Αναστάσεως τους νεκρούς αυτών. Άλλοι δε ετυμπανίστησαν, μη προσδεξάμενοι την απολύτρωση, ειν ακρίτονος Αναστάσεως τείχωσιν. Γυναίκες ξαναπήραν στη ζωή πίσω τους νεκρούς τους. Άλλοι δε ετυμπανίστησαν, άλλοι βασανίστηκαν δηλαδή έως το θάνατο, χωρίς να δεχθούν την απελευθέρωσή τους. Είναι ακρίτονος Αναστάσεως τείχωση, γιατί πίστευαν ότι θα μπορούσαν να αναστηθούν σε μια καλύτερη ζωή. Έτεροι δε εμπεγμών και μαστίγων πήραν έλαβον, έτη δε δεσμών και φυλακής. Άλλοι δοκίμασαν εξευτελισμούς και μαστιγώσεις, ακόμη δε και δεσμά και φυλακές. Ελιθάστησαν, επρίστησαν, επειράστησαν, εν φόνο μαχαίρας απέθανον, περιήλθον εν μιλωτές, εν αιγύης δέρμασιν, υστερούμενοι, θλιβόμενοι, κακουχούμενοι, ονούκιν άξιος ο κόσμος, εν ερημίες πλανόμενοι, και όρεση, και σπηλαίης, και τεσοπές της γης. Λιθοβολήθηκαν, πριονίστηκαν, πέρασαν δοκιμασίες, θανατώθηκαν με μαχαίρια, περιήλθον εν μιλωτές, εν αιγύης δέρμαση. Περιήλθον είναι αόριστος από το ρήμα περιέρχομαι, που σημαίνει γυρίζω, περιπλανιέμαι. Μιλωτή είναι η κάπα, η προβιά. Αίγιον δέρμα είναι το κατσικίσιο δέρμα και βγαίνει από το ουσιαστικό η έξ, που σημαίνει η κατσίκα. Άρα λοιπόν περιπλανήθηκαν ντυμένοι με προβιές και κατσικίσια δέρματα. Έζησαν με στερήσεις, υπέφεραν καταπιέσεις, θλίψεις και κακουχίες, ον ούκιν άξιος ο κόσμος. Δηλαδή ο κόσμος δεν ήταν άξιος να έχει τέτοιους ανθρώπους. Πλανήθηκαν σε ερημιές, σε βουνά, σε σπηλιές και σε τρύπες της γης. Και ούτε πάντες μαρτυρηθέντες δια της πίστεως, ούκε κομίσαντο την επαγγελίαν. Του Θεού περί ημών κρίτον τι προβλεψαμένου, ή να μη χωρίς ημών τελειωθώσει. Και όλοι αυτοί, παρά την καλή μαρτυρία της πίστης τους, ούκε κομίσαντο την επαγγελίαν, δεν έλαβαν αυτό που τους υποσχέθηκε ο Θεός. Κρίτον τι προβλεψαμένου, ο οποίος είχε προβλέψει κάτι καλύτερο για μας, δηλαδή να μην φτάσουν αυτοί στην τελειότητα χωρίς εμάς, ή να μην χωρίς ημών τελειωθώσει.
Σε κάθε μεγάλη δεσποτική και θεομητορική εορτή πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν τα προεόρτια και τα μεθεόρτια. Τα μεν προεόρτια για να μας προετοιμάζουν με τους ύμνους για τον ερχομό της μεγάλης εορτής, ώστε όπως πρέπει να την εορτάσουμε. Τα δε μεθεόρτια για να προσφέρουμε ύμνους και δοξολογίες στο Θεό μετά τη μεγάλη εορτή που μας αξίωσε να εορτάσουμε και να πανηγυρίσουμε. Η Κυριακή αυτή που ονομάζεται Κυριακή πρώτης Χριστού γεννήσεως και είναι αφιερωμένη σε όλους όσους ευηρέστησαν το Θεό από τον Αδάμ μέχρι τον Ιωσήφ, τον μνήστορα της Παναγίας. Θεωρείται ως προεόρτιος ημέρα της μεγάλης εορτής των Χριστουγέννων. Στο Αποστολικό Ανάγνωσμα βλέπουμε τα κατορθώματα όλων των προ-Χριστού δικαίων που με την πίστη τους στην επαγγελία του Θεού τα κατόρθωσαν. Όλοι αυτοί πίστευσαν ότι ο Θεός θα εκπληρώσει την υπόσχεσή του και θα στείλει τον Υιό του ως σωτήρα του κόσμου. Και πρώτος μνημονεύεται και στον Απόστολο και στο Ευαγγέλιο αυτής της Κυριακής ο δίκαιος Αβραάμ, ο γενάρχης του Ιουδαϊκού γένους. Πίστη παρόκησεν Αβραάμ εις την γη της επαγγελίας ως αλωτρίαν εν σκηνές κατοικήσας με τα Ισαάκ και Ιακώβ των συγκληρονόμων της επαγγελίας της αυτής. Ο Αβραάμ παρόκησε, κατοίκησε δηλαδή ως πάρικος στην γη της επαγγελίας. Καταρχήν, ποια είναι η γη της επαγγελίας? Με μια λέξη θα λέγαμε η σημερινή Παλαιστίνη, η τότε γη Χαναάν που κατοικούνταν τότε από τους Χαναναίους. Όταν λέει κατοίκησε σε σκηνές, εννοεί αυτό που λέμε και σήμερα, κινητή κατοικία που κατασκευάζεται από δέρματα, υφάσματα ή πανί. Γεννάται εδώ ένα εύλογο ερώτημα. Στο βιβλίο της Γενέσεως, στο 13ο κεφάλαιο, στο στίχο 15, διαβάζουμε ότι ο Θεός υποσχέθηκε στον Αβραάμ «Πάσαν την γην ειν σι οράς, σι δώσω, αυτήν και το σπέρματί σου έως αιώνος. Σι δώσω αυτήν και το σπέρματί σου εις τον αιώνα». Ο Θεός δηλαδή υποσχέθηκε στον Αβραάμ ότι θα δώσω την γη της επαγγελίας σε αυτόν και στους απογόνους του εις τον αιώνα, αιώνια δηλαδή. Πώς όμως αυτός κατοίκησε σε αυτήν ως πάρικος και ως ξένος και μάλιστα μέσα σε σκηνές με τους απογόνους του, τον Ισαάκ και τον Ιακώβ? Τα παιδιά του Ιακώβ όταν επέστρεψαν από την αιχμαλωσία της Αιγύπτου κυρίευσαν και κατέλαβαν την γη αυτή της επαγγελίας. Αλλά και η εξουσία αυτή δεν ήταν αιώνια, αφού το 70 μετά Χριστόν ο Τίτος τα κατέστρεψε και τα όργωσε όλα και χάθηκε η γη και η πατρίδα των Εβραίων από τότε. Την απάντηση στο ερώτημα αυτό μας τη δίνει στη συνέχεια ο Παύλος. Η γη της επαγγελίας έχει και αλληγορική σημασία. Συμβόλιζε άλλη γη, νοητή και επουράνια, την Άνω Ιερουσαλήμ. Αυτή υποσχέθηκε ο Θεός ότι θα τη δώσει σε αυτόν, στον Αβραάμ δηλαδή, και σε όλους τους μετέπειτα σαρκικούς και πνευματικούς απογόνους του. Και η δωρεά αυτή θα είναι εις τον αιώνα, δηλαδή αιώνια και ατελεύτητη. Αυτής τύπος ήταν η γη της Παλαιστίνης. Γι' αυτό λέει παρόκησε στην γη της επαγγελίας, ως αλωτρία, δηλαδή σαν να ήταν ξένη, και εξεδέχετο την τους θεμελίους έχουσαν πόλην, εις τεχνίτης και δημιουργός ο Θεός. Εξεδέχετο, περίμενε να απολαύσει την πόλη που θεμελιώθηκε και χτίστηκε από τον Θεό, την επουράνια βασιλεία του. Τις επίγειες πόλεις τις χτίζουν άνθρωποι, τεχνίτες. Σε αυτήν την πόλη ο τεχνίτης και δημιουργός είναι ο ίδιος ο Θεός. Αυτή την κληρονομιά λοιπόν περίμενε ο Αβραάμ και έζησε στην αισθητή γη της επαγγελίας ως ξένος και πάρικος και μάλιστα σε σκηνές που δείχνει ότι είναι προσωρινή η κατοικία. Και μετά τα λόγια αυτά για τον Αβραάμ εξιστορεί κατορθώματα Αγίων και δικαίων
που έζησαν στην προ-Χριστού εποχή. Και επαναλαμβάνω ότι όλα αυτά τα κατορθώματα έγιναν εξαιτίας της πίστεώς τους στην επαγγελία του Θεού. Ξεκινάει αναφέροντας ονόματα κριτών, του Γεδεών, του Σαμψών, του Βαράκ, του Ιεφθάε. Προχωράει στον βασιλέα Δαβίδ και στον προφήτη Σαμουήλ και στους άλλους προφήτες. Φυσικά ο καθένας από αυτούς κρύβει μια ολόκληρη ιστορία με τη ζωή και τα κατορθώματά του. Με βάση λοιπόν αυτήν την πίστη κατηγονήσαντο όλοι αυτοί βασιλείας, δηλαδή νίκησαν και κατατρόπωσαν ισχυρά βασίλεια. Εργάσαντο δικαιοσύνην, επέβαλαν δηλαδή το δίκαιο στο λαό τους. Επέτυχον επαγγελιών, δηλαδή απόλαυσαν τις υποσχέσεις του Θεού. Έφραξαν στόματα λεόντων, έσβεσαν δύναμην του πυρός. Αυτή η αναφορά αφορά τον προφήτη Δανιήλ, που όταν παρέβη την εντολή του βασιλέως των Περσών Κύρου και προσευχόταν 3 φορές τη μέρα στο Θεό, τον έριξαν στο λάκκο με τα λιοντάρια, τα οποία καθόλου όμως δεν τον πείραξαν. Αναφέρεται και στους 3 παιδες που ο βασιλιάς των Βαβυλωνίων Ναβουγοδονόσορ τους έριξε στην κάμινο του πυρός, επειδή δεν προσκύνησαν τη χρυσή εικόνα που έφτιαξε. Και η δύναμη της φωτιάς καθόλου δεν τους έβλαψε. Και αυτό το γεγονός ήταν μία προεικόνηση της Παναγίας, της οποίας η γαστέρα δεν εφλέχθη από το πυρ της θεότητος. Γι' αυτό ιδιαιτέρως σήμερα μνημονεύονται και οι 3 παιδες και ο προφήτης Δανιήλ. Έφυγαν στόματα μαχαίρας, διέφυγαν δηλαδή τη σφαγή. Θεραπεύτηκαν από τις ασθένειες. Αναδείχθηκαν πολύ δυνατοί στους πολέμους. Παρεμβολάς έκλειναν αλωτρίων, δηλαδή έτρεψαν σε φυγή εχθρικά στρατεύματα. Έλαβαν γυναίκες εξ Αναστάσεως τους νεκρούς αυτών, δηλαδή οι γυναίκες ξαναπήραν ζωντανούς τους νεκρούς τους, αφού αναστήθηκαν. Η φράση αυτή, που είναι λίγο δυσνόητη, αναφέρεται σε 2 γυναίκες της Παλαιάς Διαθήκης, στη Χήρα από τα Σαρεπτά της Σιδώνος που φιλοξένησε τον προφήτη Ηλία και στη γυναίκα την Σομανίτιδα που φιλοξένησε τον προφήτη Ελισαίο. Και των 2 πέθαναν τα παιδιά τους και τα 2 τα ανέστησαν οι προφήτες και τους τα χάρισαν πάλι ζωντανά. Είναι οι πρώτες αναστάσεις νεκρών που συνέβησαν στην Παλαιά Διαθήκη. Αυτές τις 2 γυναίκες μνημονεύει ο Παύλος στη φράση αυτή λέγοντας «έλαβον γυναίκες εξ Αναστάσεως τους νεκρούς αυτών». Άλλοι από τους Αγίους ετυμπανίστησαν, ου προσδεξάμενοι την απολύτρωση. Βασανίστηκαν δηλαδή έως θανάτου, χωρίς να δεχθούν απελευθέρωση. Είναι ακρίτονος Αναστάσεως τείχωση, για να αναστηθούν σε μια καλύτερη ζωή. Άλλοι δε υπέμειναν εξευτελισμούς και μαστιγώσεις και δεσμά και φυλακές. Λιθάστηκαν, πριονίστηκαν, θανατώθηκαν με μαχαίρια, περιπλανήθηκαν ντυμένοι με προβιές και δέρματα κατσικίσια, υπέμειναν στερήσεις, θλίψεις, κακουχίες, περιπλανήθηκαν σε ερημιές, σε βουνά, σε σπηλιές και στις τρύπες της γης. Ον ούκ είναι άξιος ο κόσμος. Ο κόσμος δεν ήταν άξιος να έχει τέτοιους ανθρώπους. Όλοι αυτοί οι πρώτου Χριστού δίκαιοι μαρτυρήθηκαν και έμειναν και μνημονεύονται αιώνια εξαιτίας της πίστης τους. Αλλά προσέξτε κάτι με το οποίο κλείνει η σημερινή περικοπή. Όλοι αυτοί ούκ εκομίσαντο την επαγγελία του Θεού, περί ημών κρίτων τι προβλεψαμένου. Όλοι αυτοί δεν πήραν ακόμα και δεν απίλαυσαν πλήρως την υπόσχεση και την επαγγελία του Θεού, γιατί ο Θεός είχε προβλέψει ένα καλύτερο σχέδιο, ή να μη χωρίς ημών τελειωθώσει, για να μην φτάσουν και ζήσουν την τελειότητα χωρίς εμάς. Όλοι αυτοί οι δίκαιοι Ιουδαίοι που έζησαν πριν από τον Χριστό και πέθαναν με την προσδοκία
της εκπλήρωσης της υπόσχεσης του Θεού και της ελεύσεως του Μεσσία. Όλοι όσοι δίκαιοι πίστευσαν στον ερχομό του Χριστού ως σωτήρα, ως λυτρωτή και ως νικητή του θανάτου μέχρι και σήμερα, όλοι αυτοί προγεύονται την επαγγελία του Θεού και τη βασιλεία του, για να μην τα απολαύσουν κάποιοι περισσότερο και κάποιοι λιγότερο, παρόλο που αιώνια θα είναι αυτά. «Ή να μη χωρίς ημών τελειωθώσει», μας λέγει ο Παύλος, κατά την ημέρα της Δευτέρας παρουσίας του Κυρίου, όπου θα ξαναέρθει ως κριτής και θα λάβει χώρα το μέγα γεγονός της Αναστάσεως των νεκρών, τότε θα εκπληρωθεί η πλήρης υπόσχεση του Θεού για όλους όσους πέρασαν από τον κόσμο και την ιστορία και είχαν το χαρακτηριστικό που είχαν οι πρώτου Χριστού Ιουδαίοι που γιορτάζουν σήμερα, δηλαδή την πίστη στον ενανθρωπίσαντα Υιόν και Λόγον του Θεού. Δεν μετράει η εθνικότητα, δεν μετράει το φύλο, δεν μετράει η κοινωνική κατάσταση, αλλά η πίστη και η αποδοχή της θεότητος και του Λόγου και του κηρύγματος του Χριστού. Καλά Χριστούγεννα, φίλοι ακροατές.